Ελληνίδες και Έλληνες, εύχομαι στον καθένα σας προσωπικά η νέα χρονιά να φέρει υγεία, αγάπη και ελπίδα. Στο χρόνο που τελειώνει απόψε, δοκιμαστήκαμε όλοι. Πληρώσαμε τα σφάλματα των περασμένων ετών και όχι μόνο των Ελλήνων. Πληρώσαμε ακόμα και όλες τις αμαρτίες, όλες τις τρευλώσεις του πολιτικού μας συστήματος, της οικονομίας και του τρόπου που μάθαμε να ζούμε. Απ' την άλλη πλευρά όμως, δείξαμε ότι έχουμε το κουράγιο. Να αλλάξουμε όσα πρέπει να αλλάξουν. Δίνουν ανάσες στην οικονομία. Επιτρέπουν να ξεκινήσουν επενδύσεις, να σωθούν θέσεις εργασίας, να δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας, να βρουν δουλειά οι άνεργοι, να πάρει μπροστά η οικονομία. Okay. You've got 17.5% in T-bills amortized over the fiscal year. 8% in stocks and bonds. Carry the 9 divided by the gross national product. Fortunately, funeral bouquets are deductible. Όχι ρε παιδάκι μου, τι να... Λοιπόν, μιλάμε εμείς στο τηλέφωνο. Ωραία. Εντάξει. Λίγοι τότε το πίστευαν, αλλά το πετύχαμε. Είπαμε ότι θα αλλάξουμε το μείγμα της οικονομικής πολιτικής για να υπάρξουν ανάσες για την οικονομία. Ποιο λιτά να πρέπει να με κόψει τον δώρο μου εσύ. Βαδάκια τώρα γιατί να λέγω. Τον δώρο δεν με το κόψει τον δώρο μου εσύ. Με ποιον βρε. Μες στο καρκίνο δούλευα βρε αλήτη. Μες στο καρκίνο αυτός ο αλήταρος. Αυτός ο ξεφτυλισμένος ο άνθρωπος.